Αν υπήρχαν σήμερα δεινόσαυροι, θα τους βλέπαμε στο ζωολογικό πάρκο. Αν υπήρχαν δεινόσαυροι σήμερα, θα μας βοηθούσαν στη δουλειά να κουβαλάμε βαριά πράγματα. Αν υπήρχαν σήμερα δεινόσαυροι, θα μας βοηθούσαν να μας κουβαλήσουν στην πλάτη τους σαν ταξί. Αν σήμερα υπήρχαν δεινόσαυροι, θα έπαιζα κρυφτό μαζί τους. Ζούσαν σήμερα δεινόσαυροι, θα ανέβαινα στην πλάτη τους και θα με πήγαινα μέχρι την Καστοριά. Υπήρχαν σήμερα δεινόσαυροι, θα έπαιζα μαζί τους στην αυλή. Αν υπήρχαν σήμερα δεινόσαυροι, θα τους έβλεπα στα βουνά. Αν υπήρχαν σήμερα δεινόσαυροι, θα τους έβλεπα στο ζωολογικό κήπο.